Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι Pizza Chef Fargi, το δικό σου κανάλι που σου μαθαίνει σωστά τα πάντα για την πίτσα. Όπως έχουμε πει από τον περασμένο Νοέμβριο, κάθε μήνα ανάμεσα στα άλλα βίντεο θα παρουσιάζουμε και μια ιδιαίτερη πίτσα, την πίτσα του μήνα, που θα μπορεί να γίνει εύκολα από τον καθένα μας στο σπίτι. Ενώ η πίτσα του προηγούμενου μήνα ήταν με κρέμα γάλακτος, η αγαπημένη μας καρμπονάρα, που με τα σχόλιά σας μου δείξατε ότι την αγαπήσατε πολύ, αυτό το μήνα η πίτσα του Φεβρουαρίου θα είναι με πέστο βασιλικού και μαύρο σουσάμι στη ζύμη της. Τα υλικά που θα βάλουμε είναι μοτσαρέλα, φρέσκα μανιτάρια, καραμελωμένα κρεμμύδια και λιαστή ντομάτα. Είμαι σίγουρος θα ξετρελαθείτε. Αν σας αρέσει η πίτσα και δεν είστε ήδη μέλος της παρέας μας, μην ξεχάσετε φεύγοντας να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Πατώντας το κουμπάκι εγγραφή και κάνοντας ακριβώς δίπλα κλικ στο καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις σχετικά με επόμενα βίντεο που πρόκειται να έρθουν. Την πίτσα μας θα την κάνουμε σήμερα με το ιταλικό προζύμι Bigga που παρουσιάσαμε αναλυτικά στο προηγούμενο βίντεο για να γίνει η πίτσα μας ακόμα πιο αφράτη, ελαφριά και εύπεπτη. Το link με το βίντεο για το Bigga σας το έχω κάτω στην περιγραφή, όπου εκεί θα βρείτε όλες τις πληροφορίες και λεπτομέρειες για αυτό. Αν είστε έτοιμοι, πάρτε ένα ταψάκι ή μια μεγάλη επιφάνεια και πάμε να κάνουμε μαζί το Bigga. Βάζουμε το αλεύρι μας σε μια μεγάλη επιφάνεια, όπως εδώ πέρα. Και προσθέτουμε το νερό μας. Λίγο και παντού. Κουνάμε το Bigga. Δεν χρησιμοποιούμε ούτε κουτάλι ούτε το χέρι μας. Μόλις απορροφηθεί η υγρασία από το αλεύρι, το Bigga μας είναι έτοιμο. Αυτό εδώ είναι το Bigga. Βάζουμε το Bigga σε ένα πλαστικό τάπερ, ένα μπολάκι, ό,τι έχουμε. Με μια σπάτουλα παίρνουμε όλο το αλεύρι από το ταψί. Αυτό είναι το Bigga. Πόσο μαλακό είναι. Το σκεπάζουμε καλά και το αφήνουμε 2 ώρες εκτός ψυγείου. Και έπειτα το βάζουμε στο ψυγείο για άλλες 24 ώρες. Είμαστε εδώ την επόμενη μέρα. Έχουν περάσει 2 ώρες που βγάλαμε το Bigga από το ψυγείο. Κοιτάξτε, εδώ το έχω. Είναι πραγματικά υπέροχο. Πάμε να κάνουμε τη ζύμη μας. Έχουμε βάλει το νερό μας στη λεκάνη και πρώτα βάζουμε το Bigga. Το βάζουμε κομματάκια και για ένα λεπτάκι το διαλύουμε μέσα στο νερό μας. Λίγο όσο μπορούμε. Ξεκινάμε βάζοντας τη μισή ποσότητα από το αλεύρι μας. Μετά από 5 λεπτάκια βάζουμε το αλάτι μας. Ζυμώνουμε λίγο και μετά βάζουμε πάλι το αλεύρι μας. Το βάζουμε όλο τώρα. Καθώς ζυμώνουμε, προσθέτουμε τώρα το σουσάμι μας για να κολλήσει το ζυμάρι μας που έχει αρκετή υγρασία. Βάζουμε λίγο.
και προσθέτουμε πάλι. Εμένα μου αρέσει να έχει μπόλικο στο σαμάκι η ζύμη. Εσείς βάζετε όσο θέλετε. Και στο τέλος προσθέτουμε το ελαιόλαδο. Κοιτάξτε πόσο μαλακή είναι η ζύμη μας. Μετά από περίπου 20 λεπτά η ζύμη μας είναι έτοιμη. Επειδή κολλάει αρκετά, βάζουμε λίγο λαδάκι στον πάγκο μας. Βάζουμε τη ζύμη μας. Βάζουμε λίγο ελαιόλαδο ή νερό στο χέρι μας. Να μας κολλάει. Και την κάνουμε μία μπάλα. Την αφήνουμε να ξεκουραστεί σκεπασμένη για μισή ώρα. Κοιτάξτε πόσο μαλακή και πόσο αφράτη είναι. Αν θέλετε να την κάνετε μπάλα και σας κολλάει, την πιάνετε από τις άκρες της και την ξαναδιπλώνετε κάτω. Είναι πανεύκολο. Η μισή ώρα πέρασε, πάμε να δούμε μαζί τη ζύμη. Κοιτάξτε πόσο μαλακή είναι. Βάζουμε λίγο νεράκι στο χέρι μας, μην μας κολλήσει και την ξανακάνουμε πάλι μπάλα. Πάρα πολύ ωραία. Δεν κολλάει σχεδόν καθόλου τώρα. Κοιτάξτε πόσο αφράτη γίνεται σιγά σιγά. Αφού την κάνουμε μπάλα, τη σκεπάζουμε πάλι για άλλα 20 λεπτά. Όσο περιμένουμε να περάσουν τα 20 λεπτά για να κάνουμε τις μπάλες μας, μην ξεχνάτε ότι πλέον μπορείτε να ανεβάζετε τις δικές σας πίτσες στο λογαριασμό σας στο Instagram με το δικό μας hashtag, το Pizza Chef Fargy Home, και παίρνετε αυτόματα μέρος σε μια κλήρωση που θα γίνει τέλος του χρόνου για ένα βασικό σετ εξοπλισμού για πίτσα στο σπίτι. Επίσης, τέλος του χρόνου θα διαλέξω τις 10 καλύτερες πίτσες σας και θα κάνουμε ένα βίντεο στο κανάλι με τις δικές σας πίτσες. Περισσότερες πληροφορίες για το Pizza Chef Fargy Home θα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Τα 20 λεπτά περάσανε και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τις μπάλες μας. Αν θέλετε να κάνετε τώρα μία πίτσα στο ταψί, την αφήνετε την μπάλα μεγάλη όπως είναι για άλλες 2 ώρες και την κάνετε πίτσα στο ταψί. Mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio. Η μπάλα μας είναι έτοιμη και περιμένουμε να περάσουν οι 2 ώρες για να ξεκινήσουμε την πίτσα μας. Όσο περιμένουμε, ήθελα να σας πω ότι σήμερα έκανα τη ζύμη με τον Bigga, ζυμώνοντάς τη με το χέρι, για όλους εσάς που δεν έχετε ζυμωτήριο στο σπίτι σας. Και ήθελα να δείτε πώς γίνεται η διαδικασία βήμα-βήμα. Η ζύμη που κάναμε σήμερα δεν είχε μόνο 40% Bigga, είχε και 69% υγρασία. Και επέλεξα να κάνω μια ζύμη με αυξημένη υγρασία για να είναι η πίτσα μας ακόμα πιο ελαφριά και αφράτη. Βέβαια όμως, όσο αυξάνουμε την υγρασία στη ζύμη, τόσο περισσότερο κολλάει στο χέρι μας.
Γι' αυτό λοιπόν θέλω να σας δώσω σήμερα 2 συμβουλές όταν ζυμώνετε ζύμη με μπίγκα στο σπίτι σας. Το πρώτο tip που σας δίνω για να είναι το ζύμωμα παιχνιδάκι και να το ευχαριστιέσετε στο σπίτι σας είναι όταν ζυμώνετε να χρησιμοποιείτε πάντοτε γάντι και να κάνετε το ζύμωμα όλο μέσα στη λεκάνη. Το δεύτερο tip που σας δίνω, όταν τελειώσετε το ζύμωμα στη λεκάνη, βάλτε λίγο ελαιόλαδο στον πάγκο σας και στα χέρια σας και σχηματίστε απλά τη ζύμη σας σε μπάλα. Έχουμε άλλη μισή ώρα μέχρι να είναι η ζύμη μας έτοιμη να την ανοίξουμε και πάμε μαζί να κάνουμε τα καραμελωμένα κρεμμύδια. Πέρασαν 2 ώρες και είμαστε έτοιμοι να φτιάξουμε την πίτσα μας. Κοιτάξτε το ζυμάρι μας πόσο τέλεια έχει φουσκώσει. Κοιτάξτε το πόσο αφράτο και μαλακό είναι. Πραγματικά πρέπει να το κάνετε στο σπίτι σας για να το δείτε και εσείς. Κοιτάξτε το γεμάτο φουσκάλες παντού μέσα του. Το βγάζουμε προσεκτικά και το βάζουμε πάνω στο αλεύρι μας. Μετά από 7-8 λεπτά βγάζουμε την πίτσα μας από το φούρνο. Κοιτάξτε πόσο έχει φουσκώσει. Κοιτάξτε εδώ φούσκωμα που έχει κάνει η πίτσα μας. Αυτή είναι η πίτσα με τον μπίγκα. Έτσι μας φουσκώνει. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να βάλουμε πέστο βασιλικού. Αν έχουμε βασιλικό στο σπίτι, μπορούμε να φτιάξουμε πέστο δικό μας. Θα βρείτε link κάτω στην περιγραφή με βίντεο από το κανάλι πώς κάνουμε εύκολα πέστο βασιλικού στο σπίτι μας. Βάζουμε το πέστο μας. Συνεχίζουμε με τη λιαστή ντομάτα.
Και η πίτσα μας μόλις βγήκε. Πίτσα με μπίγκα, με πέστο βασιλικού και μαύρο σουσάμι. Την κόβουμε σε 8 κομμάτια. Και τέλος προσθέτουμε τα καραμελωμένα κρεμμύδια μας για να απογειώσουν τελείως την πίτσα μας. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be... Ακόμα ένα βίντεο δυστυχώς έφτασε στο τέλος του. Ελπίζω να σας άρεσε και να σας φάνηκε χρήσιμο. Και όταν κάνετε τη συγκεκριμένη πίτσα στο σπίτι σας, να είστε σίγουροι ότι θα εντυπωσιάσετε τους φίλους και τους καλεσμένους σας τόσο γευστικά όσο όμως και εμφανισιακά. Επίσης, σε αυτό το βίντεο δείξαμε πώς κάνουμε ζύμη με μπίγκα στο σπίτι μας πανεύκολα, χωρίς μίξερ και ζυμωτήριο, ακολουθώντας τα 2 tips που σας έδωσα. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like φεύγοντας. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, πρώτα ο Θεός, να είστε όλοι καλά. Portami via, che mi sento